Καταργήθηκε φέτος το ενιαίο εισιτήριο στους αρχαιολογικούς χώρους για το οποίο είχαμε παλέψει τόσο πολύ. Ενιαίο εισιτήριο στους αρχαιολογικούς χώρους σημαίνει ότι ο άλλος πηγαίνει στην Επίδαυρο που μπορεί να έχει 1 εκατομμύριο επισκέπτες και θα έχει ένα ενιαίο εισιτήριο και ένα χάρτη και πληροφορίες και για το Αρχαιολογικό Μουσείο του Ναυπλίου και για τον αρχαιολογικό χώρο του Ηραίου και για όλους τους άλλους χώρους. Έτσι προωθείς τους αναξερεύνητους πολιτιστικούς θησαυρούς, έτσι επεκτείνεις τον χρόνο που θα μείνει ο άλλος στην περιοχή. Και το δεύτερο, που θα πρέπει οι πολίτες να παλέψουν ειδικά στην Πελοπόννησο, είναι η επαναλειτουργία του σιδηρόδρομου. Ο σιδηρόδρομος είναι το slow tourism που λέγαμε. Σκεφτείτε τώρα τις μαθητικές εκδρομές που έρχονται εκατοντάδες πούλμαν έρχονται τον Απρίλιο και τον Μάιο στο Ναύπλιο, να ερχόντουσαν με το τρένο τα παιδιά.